Καλησπέρα αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Καμία σχέση με το προηγούμενο. Περίμενα, δεν είδα το GNTM την ημέρα προβολής του, συγκρατήθηκα και άφησα ημέρες να περάσουν για να έρθω να το δω εδώ μαζί σας. Και θα δω το GNTM εγώ, για να μην χρειαστεί να το δείτε εσείς. Στην υγειά σας. Γιατί το έκανα τόσο βαρύ αυτό? Θα είναι βάναυση. Ζενεβιέβ, κορίτσι μου. Είσαι αποφασισμένος να φτάσεις μέχρι το τέλος? Είμαι. Ο φακός απαιτεί κάτι πιο βαθύ. Γιατί βάθος μιλάμε? 1-2 χιλιόμετρα. Super editorial. Τώρα spoiler είναι αυτά. Spoiler. Δεν κοιτάω. Μπορούν να βγουν οι κριτές να τα πούμε? Δεν θέλω spoiler. Στο GNTM δεν αναζητούμε. Ποιος τους έχει σας στη μούρη? Συγγνώμη. Συγγνώμη, τι? Έφυγα για ένα δευτερόλεπτο και το You wanna be on top έγινε χειρότερο από ποτέ. Τι είναι αυτό το τραγούδι? You wanna be on top, αλλά περισσότερο για bottom μου κάνει αυτό. Τέλος πάντων. Έχω λίγο άγχος, αλλά νομίζω ότι... Εγώ καθόλου, θα περάσω σίγουρα. Θα βάλουμε και βραχιολάκια. Γιατί στο Alufan Park πήγανε, στο GNTM πήγανε. Δεν σου δίνεται ευκαιρία κάθε μέρα να το ζήσεις όλο αυτό. Ενθουσιασμός, αδρεναλίνη, χαρά. Βλέπω πάρα πολλούς ανθρώπους, δεν θα δείξω με το δάχτυλο, που ελπίζω να μην είναι διαγωνιζόμενοι. Ελπίζω να πήγανε για support στους φίλους τους. Εύχομαι. Είσαι έτοιμος, μπορείς να πας να κάτσεις. Ο Bad Bunny ήταν αυτός. Ποιος ήταν? Ετοιμαζόμαστε να μπούμε για cast. Λίγο άγχος. Ink. Ετοιμαζόμαστε να μπούμε για cast. Ink. Casting. Όταν ήμουν σχεδόν 16 χρονών, ήθελα να ήμουν εδώ. Ποιο ήταν αυτό το νεόπουλο το παιδί? Ζογκλέρ. Έχετε πάει για modeling, όχι για κλόουν. Τα κορίτσια μου. Ζενεβιέβ Μανζάρη, Λιάννα Παπαγεωργίου. Έχουμε πάρει. Κοίτα. Κλόουν. Καλησπέρα! Γεια σου, Ηλιάνα! Τα κορίτσια μου, παιδιά. Τις έχω γνωρίσει και τις δύο, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Η Ηλιάνα, το κορίτσι μου, είναι από την Πάτρα. Είμαστε και οι δύο από την Πάτρα, έχουμε πολλά κοινά. Πάτρα και Πειραιάς, λιμάνια και τα δύο ξέρουμε. Ωραία, κοντά είμαστε, έχουμε από την Πάτρα. Α, μη μου κάνεις μου. Πάτρα, Πειραιά είναι κοντά, δεν το ξέρω. Όχι, είναι κοντά αλλού. Η Ζενεβιέβ, άλλο κορίτσι και αυτό, την έχω γνωρίσει μια μέρα που έχασα το πορτοφόλι μου, παιδιά. Και μου λέει η Ζενεβιέβ, συγγνώμη τώρα, δεν έχει σχέση με το GNTM, έχω κάνει και story time. Να πάτε να το δείτε, θα σας το πω χοντρικά. Θυμάσαι τι σταθμό άκουγε στο ταξί? Της λέω Νίκο Χατζηνικολάου. Μου έκατσε στο μυαλό γιατί ήταν 7 η ώρα το πρωί. Ωραία, μου λέει, πάρε τηλέφωνο στην εκπομπή. Πήρα τηλέφωνο στην εκπομπή, είπαν ότι σε ένα ταξί χάθηκε τέλος πάντων πορτοφόλι και μου έφερε ο άνθρωπος το πορτοφόλι μου. Και γι' αυτό φταίει η Ζενεβιέβ. Καρδούλα Ζενεβιέβ. Δεν θα είχα το πορτοφόλι μου αυτή τη στιγμή. Νομίζω το έχω πετάξει, έχει σκιστεί. Αλλά δεν θα είχα το πορτοφόλι μου χωρίς τη Ζενεβιέβ. Ήρωας, γυναίκα και η Ηλιάνα. Μπορούμε να συζητήσουμε για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Πού είναι η κυρία Καγιά? Φιλάκια Βική. Μας αποχαιρέτησε. Έτσι κατάφερε να επιστρέψει η Ηλιάνα μετά την πρώτη σεζόν. Γιατί υπήρχε beef. Είμαι σίγουρος το ξέρετε, αλλά σας ενημερώνω. Τα έχουν πρίξει αυτά τα δύο κορίτσια. Όρχης δεν έχουν και όρχης βγάλανε. Και τους έπριξαν. Με ερωτήσεις για την Βίκη Καγιά. Φτάνει! Αφήστε τα κορίτσια να αναπνεύσουν. Η Ηλιάνα παρουσιάστρια πλέον. Τέλος. Ό,τι ξέραμε το ξεχνάμε. Πάτρα. Τι ομορφιές! Έχουμε συγκλονιστεί φέτος. Είναι το καλύτερο casting ever. Ακούσατε το μοντέλο! Casting! Όχι cast. Θέλουμε χαρακτήρα, προσωπικότητα, αυθεντικότητα. Και ένα πολυμίξερ, αν σας είναι εύκαιρο. Και δίπλα σας περιμένει μια έκπληξη. Θα μπορούν οι δικοί σας άνθρωποι, οι φίλοι σας, οι συγγενείς σας, όποιος είναι... Εγώ. Να παρακολουθεί live. Γιατί δεν με... Καλέ, ένας γυμνός. Πρώτον. Δεύτερον, γιατί δεν με κάλεσε κανείς να πάω μαζί του σε αυτό το δωμάτιο. Τρίτον, η κοπέλα με το κόκκινο φόρεμα ποια είναι? Ποια είναι η κοπέλα που κάνει το backstage? Γεωργία. Ποια είναι? Δεν με ξέρετε. Σε ξέρω! Μάτιο μαζί σας. Γεωργία μου, σε ξέρω, κορίτσι μου. Παιδιά, θυμάστε όταν πήγα στο first dates? Ούτε εγώ γιατί δεν πήγα. Όταν πήγε ο Σωσίας μου στο first dates. Γυναίκα που θέλω να έχω, θέλω πρώτα απ' όλα εντάξει να είναι εμφανίσιμη. Αυτή η κοπέλα είναι που του είπε «Α, μοιάζεις με τον επώνυμο». Σας έχουν πει ότι μοιάζετε με κάποιον άλλο, γιατί κάποιον μου θυμίζετε κι εσείς. Μισένα ότι με έχουν πει με YouTuber με έχουν βάλει. Α, με ποιον YouTuber, παρακολουθώ πάρα πολύ YouTube. Τον επώνυμο. Γεωργία,
Η Γεωργία ήταν στο εστιατόριο του First Dates με την κυρία Ζενεβιέβ και την πήρε μαζί τη. Μάλλον είναι καλό κορίτσι, εργατικό κορίτσι, παραπάνω από την κυρία Βίκη Καλιά. Συγγνώμη. Και την πήρε και πήγε για backstage. Μπράβο, κυρία Ζενεβιέβ. Εμένα πότε που μου βρήκατε και το πορτοφόλι. Ξεκινήστε, φωτογραφηθείτε, μπείτε στο κλίμα. Οι άλλοι κριτές, Τους περιμένουν και κριτές. 1000 χρόνια θα ζήσουν. Μας ανέβασαν, ό,τι καλύτερο. Υπερβολή. Αυτά τα δύο παιδιά τώρα γλύφουν την παραγωγή για να τους περάσει. Κίνητρο, ένα boost. Πώς με είπατε, κύριε? Boost, μπράβο, παραπάνω. Δεν μπορώ, που ξεκίνησε η ομοφοβία ήδη. Αρχίζουμε να ζεσθενόμαστε λίγο με πόζες, κάνουμε... Ζεσταίνω τα ζυγωματικά μου για πόζες. Δέκα δευτερόλεπτα πέρασαν, ήδη βγήκαν οι χορηγοί. Γεια σας, γεια σας. Γεια σου, Γεωργία, κορίτσι μου. Ανοίξαμε. Είμαι ο επώνυμος. Είναι απίστευτα τα ρούχα, μακάρι να μπορούσα να τα φορέσω τώρα. Είναι τα χρώματα, οι συνδυασμοί, μπορείς να τις συνδυάσεις πάρα πολύ εύκολα όλοι. Πέρασε ήδη αυτή η κοπέλα, εντάξει. Εντάξει, του πήγε αλλού το marketing. Το showroom είναι πάρα... Δεν θέλω να ψωνίσω ρούχα τώρα. Θέλω να δω μοντέλα. Εγώ έχω διαλέξει αυτό. Έχω διαλέξει το γυαλάκι. Δεν θα τα πάρεις μαζί σου, κορίτσι μου. Και το καλό που σου θέλω να μην μπεις με αυτό το σύνολο μέσα. Θα σε κόψουνε. Τι θέλει ένα μοντέλο σε μια οντισιόν, παιδιά? Τι έχουμε μάθει στα χρόνια του GNTM? Ένα λευκό μπλουζάκι και ένα τζιν παντελονάκι. Τέλος. Να βλέπουμε τον καμβά. Θέλουμε στο modeling. Η άλλη μου βάλε τη γούνα, το τσαντίνι και το γυαλί το πορτοκαλί. Σταράω πολύ τα ωραία ρούχα και εδώ δεν έχω σταματήσει να κοιτάω δεξιά και αριστερά. Μου θυμίζει λίγο το Χάρη Ιαννίδη με μπουχλάκι. Και είμαστε δύο πολύ αγαπημένα αδέλφια. Έχουμε ιταλική καταγωγή και ασχολούμαστε και δύο με το modeling. Θα είχα να πω πολλά, αλλά μπορεί να θεωρηθούν σεξιστικά. Για παράδειγμα, μήπως τα παιδιά δεν είναι από την Ιταλία και είναι από τη Γαλλία? Για παράδειγμα, από το Παρίσι. Για παράδειγμα, τον πύργο του Άιφελ. Συγγνώμη, παρασύρθηκα και είναι ακόμα πολύ νωρίς. Έχει πολύ μεγαλύτερη εμπειρία από μένα. Γιατί ξάπλωσες, Ανέστη μου? Αλήθεια, δήλωσα πρώτα εγώ και έκανα την κουβέντα στον αδελφό μου. Ζήλεψε. Ο Ανέστης περνάει. Μπράβο, Ανέστη, δεν χρειάζεται να μπεις μέσα στους κριτές. Έχεις περάσει από εμένα. Φανταστικός χαρακτήρας και πολύ καλό παιδί γενικώς. Και είναι και κούκλος. Σε αγάπη μου, δεν είναι εδώ η UNICEF, δεν θέλουμε καλά παιδιά. Μοντέλα θέλουμε. Και ήρθαμε για την νίκη κανονικά, δηλαδή δεν έχουμε ταβάνι. Μαζί, θα την πάρετε. Είδατε που σας έλεγα πύργος του Άιφελ? Εγώ πιστεύω ότι εγώ είμαι πιο όμορφος. Όχι, ο Ανέστης είναι. Συγγνώμη. Δεν θέλω να βάλω δύο αδέρφια να τσακωθούνε. Σ' άλλα πράγματα είναι καλύτερος ο αδελφός μου, σ' άλλα είμαι εγώ. Σε ποια? Θα ήθελα να μάθω. Ανέστη στείλα. Να μου πεις σε ποια είσαι εσύ καλύτερος, σε ποια ο αδερφός σου. Φιλάκι. Είστε πάρα πολύ όμορφοι. Αλλά πάρα πολύ όμορφοι. Φίλοι μου. Είμαστε φίλοι. Γι' αυτό με αναγνώρισε. Και στο first dates. Επειδή είμαστε φίλοι. Εγώ σπάζω ιατρική. Ιατρική, Ιατρός. Ζώδιο είσαι. Λέων. Κι εγώ. Εγώ είμαι καρκίνος. Δεν ξέρω αν ταιριάζουμε. Δεν ξέρω από ζώδια. Γράψτε μου κάτι στα σχόλια. Ταιριάζω με τον ενώ ταιριάζει. Καρκίνος με λέω. Ταιριάζουμε πάρα πολύ. Με τι οροσκόπο? Φίλοι μου, άσε τον Ανέστη τώρα. Δεν είναι το απλό casting που κάνεις για να πάρεις μια δουλειά. Είναι κάτι πολύ πιο grande. Ακούει και Ariana Grande. Εντάξει. It's meant to be. Τι κάνετε? Καλά, εσύ. Καλά. Εγώ είμαι Ανέστης. Να πω κάτι που παρατήρησα. Δεν μας γνώρισαν τους κριτές. Τις άλλες χρονιές η κυρία Βίκη Καλιά έπαιρνε τουλάχιστον 10 λεπτά να παρουσιάσει τον εαυτό της. Λες και δεν την ξέρουμε 20 χρόνια. Οπότε, πάμε να σας γνωρίσω τους κριτές. Ο κύριος Μπράτης. Εδώ. Τον ξέρετε. Ήταν σχεδόν σε όλα τα GNTM, σχεδιαστής μόδας. Άντζελο Μπράτη. Κυρία Ζενεβιέβ. Μαντζάρι. Μου βρήκε το πορτοφόλι. Θα την αγαπώ για πάντα. Η Λιάννα Παπαγεωργίου. Είναι από την Πάτρα. Πάτρα και Πειραιάς. Δεν είμαι από τον Πειραιά, από την Πάτρα είμαι κι εγώ. Λιμάνια και τα δύο. Ξέρουμε πώς λειτουργεί. Επόμενος. Ο κύριος Λάκης Γαβαλάς. Τον θαύμαζα όταν ήμουν μικρός, που μάθαινα ότι σκοτώνει κατσαρίδες με τη Vogue στη φυλακή. Μετά μεγαλώνοντας, λίγο πριν ψηφιστεί το νομοσχέδιο για τα γκέι ζευγάρια, σταμάτησα να αγαπώ τον κύριο Λάκη Γαβαλά γιατί ανακάλυψα ότι έχει εσωτερικευμένη ομοφοβία. Δεν θέλει καθόλου γκέι άντρες να υιοθετούν παιδιά. Το παιδί τελικά χρειάζεται μάνα και πατέρα. Τώρα πάμε λοιπόν στα ομόφυλα ζευγάρια. Ξαφνικά που όλοι λέμε ότι θέλουμε παιδιά, με βρίσκει να τρελαίνομαι. Ας μπούμε στην κανονική οικογένεια πρώτα, να τη ρεγουλάρουμε και μετά να σκεφτούμε αν πρέπει να κάνουμε καινούργια παιδιά και με ποιους όρους. Είστε κατά του νομοσχεδίου. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι τα παιδιά πρέπει να έχουν μαμά και μπαμπά. Γιατί ο γονιός το λέει από την αρχή. Όταν μεγαλώσω θέλω να παντρευτώ, λέει μια γυναίκα ή ένας άντρας. Όταν ένα παιδί είναι γκέι και ξεκινάει, δεν λέει όταν μεγαλώσω θέλω να κάνω οικογένεια. Να μην είμαστε τώρα και τα λέμε όπως θέλουμε. Δηλαδή ξαφνικά ένας λέει θέλω ένα παιδί. Προσπάθησε να μας κάνει κακό σε όλους μας, λίγο πριν ψηφιστεί ο νόμος. Τέλος πάντων. Και πάμε στον κύριο Έντι Γαβριλίδης.
Καινούρια προσθήκη στην Ελλάδα, Εθνική Ελλάδος, μετακόμισε από την Εθνική Ισραήλ. Ο Έντι Γαβριλίδης βρίσκεται σε αυτή την πανέμορφη επιτροπή επειδή έχει ένα brand με δικά του ρούχα, House of Jaffa, ένα Ισραηλινό brand ρούχων μαζί με τον σύντροφό του, το έχουν φτιάξει μαζί. Ο κύριος Έντι βρισκόταν στο Ισραήλ και πριν την 7η Οκτωβρίου και μετά και κατά τη διάρκεια της γενοκτονίας. Γενικότερα πέρναγε τέλεια στο Ισραήλ και καλά έκανε. Ποιος είμαι εγώ για να κρίνω. Απλά έχω μία απορία προς το Star, τον κύριο Έντι, το γούνου του μου. Πού πήγε το highlight από το προφίλ σας, κυρία Έντι μου, που είχατε πριν το GNTM, Ισραήλ, μαζί με τις άλλες χώρες που έχετε επισκεφτεί. Γιατί το βγάλατε? Σας έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό, σαν άλλος IDF, το Star, ότι σβήστα θα γίνουμε cancel. Για ποιο πράγμα ντρέπεστε? Εδώ βγαίνατε στον κύριο Χατζηνικολάου και μιλάγατε για το Ισραήλ. Και πάλι στο Τελ Αβίβ τώρα για να συνομιλήσουμε με τον σχεδιαστή, τον κύριο Έντι Γαβριλίδη. Ήμασταν έξω με φίλους στο Τελ Αβίβ. Το Τελ Αβίβ έχει μια πολύ ωραία ζωή γενικώς και μια ωραία νυχτερινή ζωή. Και αναγκαστήκαμε να μπούμε στο καταφύγιο. Οι σιρήνες ξαναήχησαν, τις ξανακούσαμε. Εσείς μείνατε στο Τελ Αβίβ. Γνωρίζω ότι οι γονείς σας είναι στην Ελλάδα, έτσι. Γιατί επιλέξατε να μείνετε εκεί? Ήταν μια επιλογή το να μείνω, διότι δεν θεωρώ ότι ο φόβος πρέπει να μας βγάλει από τα σπίτια μας και δεν θα αφήσουμε την τρομοκρατία να μας βγάλει έξω. Εδώ καθ' όλη τη διάρκεια της γενοκτονίας σπαρτάρατε στο Ισραήλ. Δεν καταλαβαίνω γιατί αυτή η ετεροντροπή και σβήσατε τα highlights σας. Ελπίζω να τα επαναφέρετε, θέλουμε πολύ όλοι να τα δούμε. Τα post με τον σύντροφό σας, τα πάντα. House of Jaffa. Jaffa. Παλιά Παλαιστινιακή πόλη που μάλλον εκπόρνευσαν το όνομά της για να ακούγεται πιο αραβικό και το πήρανε και το κάνανε brand. House of Jaffa. Anyway, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Είναι το GNTM. Πάμε λοιπόν GNTM, χαρούλες. Εκπροσωπούμε και από άλλα δύο πακετορία. Το ένα στο Μιλάνο και το άλλο στη Μαδρίτη. Και πλέον και από τον επώνυμο εκπροσωπήσε. Πώς ήταν η κυρία Έλληνα Χριστοπούλου που εκπροσωπούσε την κυρία Ηλιάνα Παπαγεωργίου πριν χωρίσουν, πριν βγει αυτό το διαζύγιο, όχι βελούδινο. Έτσι θα είμαι και εγώ για τον Ανέστη. Τι γιατρός θες να γίνεις? Μ' αρέσει η χειρουργική. Καρδιοχειρουργική έκανα φέτος. Το εξάμηνο μ' άρεσε επίσης. Ανέστη μου, αν σε λένε έτσι, γιατί έχω και μνήμη Χρυσόψαρου, ξέχασα το ονοματάκι σου, μάλλον Ανέστης είναι. Πάρε την καρδιά μου. Κάνε της μια εγχείρηση δικιά σου. Μάτια, μύτη, απλά τα μαλάκια σου. Ναι. Θυμίζουν λίγο Μάρτα Καραγιάννη, λίγο καρέ. Είναι βρεχμένο μαγιό, όλα βρεχμένα, μπορείς να μην κλειστείς. Έλα υδάτινο. Λυσάριδες όλοι στην Κριτική Επιτροπή. Ακούσατε, σπουδάζει ιατρική. Εντάξει. Ναι, δεν ψάχνουμε γαμπρό, μοντέλο ψάχνουμε. Εσύ, κύριε Μπράτη μου. Να μιλάτε για τον εαυτό σας, κύριε Μπράτη μου. Τι κάνω, Θεέ μου. Το μαγιό το ήξερα ότι θα συμβεί. Μπορώ να πάρω την δουλειά του backstage. Κυρία Ζενεβιέ, μου βρήκατε το πορτοφόλι μου. Δεν μπορούσατε να μου βρείτε και μια τύχη καλή? Δείτε εδώ τι κάνει τώρα η φίλη μου η Γεωργία. Μπορεί να το ξηρίσει λίγο να το Καλέ, κάτι. ό,τι θες κάνω. Ζενεβιέ! Έδωσε και το μαγιό, μπράβο του. Είμαι η Ζενεβιέ. Παρακολουθούμε ένα soft πορνό αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν θα το παραδεχτεί κάποιος άλλος, το παραδέχομαι εγώ. Και ναύτη και καντιλαναύτη. Κύριε Έντι μου, να μείνετε στο σύντροφό σας με την εταιρεία ρούχων που έχετε σε αυτή την όμορφη χώρα κάτω νότια και να αφήσετε τον Ανέστη. Εντάξει! Παρακαλώ, Πού σπουδάζεις, είπες ιατρική? Παρίσι. Ah, c'est vrai. Mais tu parles français quand même, non? Παρίσι! Γαλλία! Γιατί ξέρει γαλλικά! Πριν δεν μίλαγα για τον πύργο του Άιφελ. Τυχαίο. Αφού μιλάει γαλλικά ο Ανέστης, θέλω να του αφιερώσω ένα τραγούδι. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Dans la maison? Comment ça se fait pour aller à Paris? Tour Eiffel! Ισπανικά, γαλλικά. Habla español? Sí, podemos hablar en español. Δεν καταλαβαίνω γιατί βιώνουμε τον Duolingo. Ξέρω ισπανικά, δηλαδή εντάξει. Και γιατί ξαναβιώνουμε την πρώτη σεζόν του GNTM που η Ηλιάνα τα ήξερε όλα και τα είχε κάνει όλα. No habla español. Απέσιο το τραγούδι. Bottom. Το Ναστάζ μ' αρέσει. Αχ, να στάς, Παναγία μου. Ηλιάνα, θα σε βρω στην Πάτρα. Μη στάζεις εσύ. Είμαι ο αδελφός του Ανέστη. Ελά, το τόμα είναι σόι, φαίνεται. Ωραία, έλα εδώ, εσύ ομορφούλη. Κύριε Μπράτη. Πρέπει να βγείτε και οι δύο μαζί με μαγιό να σας δούμε τώρα. Μαγιό. Ναι, ναι. Κύριε Λάκη, μπορείτε να μην σκέφτεστε τον πύργο του Άιφελ. Ευχαριστώ. Ναι. Ωραία.
Φέρε το μικρόφωνο. Καλή επιτυχία. Ναι, από ό,τι κατάλαβα. Είσαι σίγουρη. Γεια. Και εσύ. Πάτε. Tour de fail. Είναι πολύ ωραίο που περπατούσαμε με τον αδελφό μου μαζί δίπλα-δίπλα. Ήταν κάτι που δεν έχουμε ξανακάνει. Στο δρόμο τι κάνετε? Ο ένας στο ένα πεζοδρόμιο, ο άλλος στο άλλο, δεν περπατάτε δίπλα-δίπλα. Ο ανταγωνισμός δεν θα μπορεί να κερδίσει και δύο. Άντε καλέ, εδώ είχαν πάει να κερδίσουν 3 την άλλη φορά. Εγώ θέλω να σας δω λίγο να ποζάρετε μαζί. Κύριε Μπράτη, αφήστε τον πύργο του Άιφελ λίγο! Για κάντε λίγο Bruce Weber εδώ που τον έχουμε από χθες, τον μελετάμε. Συγχαρητήρια. Άλλη μία. Συγχαρητήρια. Εγώ είμαι αυτή η κοπέλα. Τα παιδιά θέλουν να δουν φωτογραφίες και άλλοι τους αγκαλιάζει. Μπράβο, Γεωργία μου. Κάστον ντουρ. Συμφωνείς, exactement. Tour de fail. Ονομάζομαι Γιασμίν Φράι. Πού είναι ο Αλαντίν? Χαίρετε. Πόσους πήγε? Φαντάζομαι. Τέλεια. Τον παππού και τη γιαγιά γιατί τους αφήσατε σπίτι? Έχω πολύ χοντροφρύδι, το έχω... Και να τα Είναι αφήσουμε. το χοντρό, είναι το χρώμα. Καλέ, τα έχεις κάνει Τζέλ έχω βάλει στούκα, από καλέ. Τι είναι Μόνο χρώμα? τζέλ. Όχι, αυτό δεν είναι τζέλ, αυτό σαν τούβλο. Πώς την είπες την κοπέλα, Ηλιάνα μου? Τούβλο. Τούβλο, ντροπή. Πας να πλύνεις τα φρύδια σου, να φύγει αυτό. Είπες την κοπέλα να πάει να πλύνει τα φρύδια του. Είναι δυνατόν? Βάλει κόλλες πάνω στα φρύδια. Άμα το πιάσεις, κάτι είναι πολύ σκληρό. Ναι, η Ηλιάνα μου, αλλά έχει και τούβλο. Αυτό το φρύδι δεν γίνεται, θα την κόψουμε το φρύδι. Άσε μας έντιμο, το φρύδι. Δεν είναι ωραίο το φρύδι. Δεν πειράζει, ξύδι. Ναι. Το τζέλ. Θα φιληθείτε, παιδιά, εδώ είστε. Το τζέλ. Τούβλο. Έχω αυτοπεποίθηση. Τι έχεις, αγάπη μου? Έχω αυτοπεποίθηση. Μάλλον δεν άκουσα καλά. Έχει πολύ αυτοπεποίθηση. Ωραίο κουτεφιέ. Να παίξει στην Μπαρτσελώνα τότε, κύριε Λάκη μου. Μα τι το κουτεπιέ κοιτάει ο άλλος. Πώς να κάνεις ένα άλμα, έτσι να δούμε λίγα. Ναι. Δεν είναι ο Τεντόγλου. Έλα και... Αχ, θα σπάσει το κουτεπιέ. Πώς θα παίξει στην Μπαρτσελώνα? Θα είναι σαν όλους τους σημαντικούς παίκτες Έλληνες άντρες που έπαθαν ρήξη χιαστού, αλλιώς θα είχαν κάνει καριέρα. Θα είχαν πάει στην Μπαρτσελώνα μεταγραφή. Πώς θα μπορέσει τώρα αυτή η κοπέλα να πάει στην Μπαρτσελώνα μεταγραφή? Μη στραμπουλήξεις το κουτεπιέ σου, αγάπη μου, πρόσεχε. Είμαι πανέτοιμη να πω στο bootcamp. Bootcamp. Όσο να κοπείς μόνο αυτό έχω να σου πω και να κλαίμε μετά και οι δύο. Λοιπόν, παίρνα, πάω. Η φίλη μου κάνει και σκετσάκια. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν είμαι και εγώ στο backstage μαζί της, να κάνουμε παρέα και να αγκαλιάζουμε αγόρια. Δίσκο μπάλα. Δεν συμφωνώ συχνά με τον κύριο Λάκη, ειδικά τα τελευταία χρόνια, αλλά τώρα συμφωνώ. Ναι, είναι δισκομπάλα. Εδώ ήρθα με το αυτοκίνητο. Είναι 4-5. Γιατί είστε τόσο λευκός, κύριε? Έχετε πάλι αντιλιακό? Σε κάθε σπίτι υπάρχει μια ικανή αδερφή. Είπα ότι συμφωνώ μαζί σας. Να μου μιλάτε έτσι τώρα. Τι είναι στρατιώτης? Να τα. Για το GTM δυστυχώς δεν κάνεις, αλλά είμαι σίγουρος θα κάνεις πολλά πράγματα. Όπως, κύριε Μπράτη, πείτε μας 5. Δεν γίνεται να το λέτε αυτό και να μην δίνετε και προτάσεις καριέρα στην κοπέλα. Μοντέλα ήθελε να γίνει. Βασική μούσα του Τίμη Παρίσι. Το περπάτημα είναι λίγο περίεργο, αλλά εντάξει. Είμαι 18 στα 19. Προχτές σταμάτησε να μπουσουλάει, τώρα μαθαίνει να περπατάει. Όλα αυτά τα μαλλιά είναι δικά σου. Όλα τα μαλλιά είναι δικά μου. Πω, τυχερός. Κι αλλού να είναι, κύριε Μπράτη μου, τα μαλλιά. Έβαλε την περούκα του κουκουρέγια. Οκ, το βρήκατε. Ζενεβιέ, μπορείς να μην γλύφεσαι με το παιδί? Έχω μια κορούλα 13 χρονών, κάτι κοστίλε μεσό και με έφερε εδώ το GNTM. Η Νάνση Τούμπι. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα ξέρετε ποια είναι η Νάνση Τούμπι, γιατί δεν βλέπετε τρανς προγράμματα όπως το Big Brother. Το ότι ο Θεός με έκανε όμορφη δεν σημαίνει ότι δεν έχω ψυχή και δεν έχω καρδιά. Αλλά είναι η Νάνση Τούμπι. Αυτή είναι η Amy. Και δεν σταματάει να χαμογελάει. Παιδιά, spoiler, αλλά νιώθω ότι όσοι βγάζουν τέτοιο βιντεάκι κάθετο λες και είμαστε στο TikTok έχουν περάσει. Αλλιώς δεν θα μπαίνανε στον κόπο. Έχω μελετήσει πολύ Αλίκη Βουγιουκλάκη και νομίζω ότι το modeling προέκυψε από αυτό. Excuse me. Αλίκη Βουγιουκλάκη, πώς μελετάς την Αλίκη Βουγιουκλάκη? Έχεις δει πολλές ταινίες, εννοείς με την Αλίκη Βουγιουκλάκη, πώς τη μελετάς δηλαδή? Πάρε από πίσω από τη βουκαμβίλια και ένα φυτό, άμα δεν είσαι αλλεργική και δεν αρχίσει το φτάρνισμα, βάλ το στα μαλλιά και πες είναι το στρώμα μου μόνο. Ποια Αλίκη Βουγιουκλάκη, αγάπη μου? Μπορούμε να πούμε ότι είναι ρομαντική. Amy, έχεις κανονίσει κάτι? Να τα λουλούδια. Αχ, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Έχω λίγο άγχος, αλλά. Τι φοράει, γιατί η γραβάτα είναι εδώ? Έσπασα αστράγγαλος από μέσα και από εκπάθηση.
Μου είπαν ότι αν δεν πάει καλά το τρίτο χειρουργείο θα μου το κόψω. Γιατί έγινε τόσο dark ξαφνικά? Πόσα παίρνεις την ώρα? Τι λέτε, κύριε Λάκη μου? Te βλέπω να κάνεις στο Instagram καμπάνιες. Όχι, την ξενερώνει. Μην λέτε για Instagram. Αυτό σημαίνει το τέλος. Στην οντισιόν οι followers θα έρθουν να. Δεν με απασχολούν. Άντε βρέπει, δεν σε απασχολούνε. Έλα που δεν σε απασχολούνε. Κύριε Έντι μου, μήπως κάνετε προβολή στην Amy? Μήπως σας απασχολούν εσά? Εγώ το κάνω αυτό επειδή το αγαπάω. Δεν είναι ότι ψάχνω κάτι άλλο. Εγώ σε πιστεύω, Amy. Είστε παιδί της μόδας, όχι για μοντέλο. Cancel, Έντι. Γαβριλίδης. Or whatever his surname is. Λυπάμαι πολύ. Συγγνώμη. Γυρνά πίσω στο Ισραήλ, κύριε Έντι μου, άμα θέλεις. Συγγνώμη, ταράχτηκα. Τι κάνω τώρα, μωρέ. Έμεινε συνεπής στη δουλειά. Έμεινε συνεπής στη δουλειά. Αυτό Αφού ξέρω ότι. Δεν είσαι εσύ το θύμα, Έντι μου. Η Παλαιστίνη είναι. Και σε αυτή την περίπτωση η Amy. Μην μπερδευόμαστε. Άλλος το θύμα, άλλος ο θήτης. Τη βάλουμε σε αυτή τη διαδικασία, δεν θα κλείσει τις δουλειές που πρέπει να κλείσει. Πού το ξέρεις εσύ, τι είσαι, κλείστρα, Έντι? Έχω εκνευριστεί πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι δεν τους άρεσε. Αλήθεια δεν μου. Και να σας πω την αλήθεια, δεν με ενδιαφέρει. Τι δεν τους άρεσε. Queen, Diva. Συγκινήσω. Ναι. Τι συμβαίνει? Γιατί χορεύουμε? Sorry που θα το πω και μπορεί να ακουστεί προσβλητικό στο παιδί, αλλά ήταν λες και έβλεπα το Φίπστερ να χορεύει. Αγαπητέ μου, τι κάνετε, θα σπάσετε το στούντιο. Το που λες, κάθε μέρα ψοφάς για τη δουλειά σου, την κυνηγάς, τρέχεις, είναι άλλες χίλιες. Πες τα, Ηλιάνα μου. Κάθε μέρα αλλάζει συνεργάτες. Όχι, μετά από 10 χρόνια άλλαξες εσύ, Ηλιάνα μου, και πάτε στα δικαστήρια. Συγγνώμη! Ηλιάνα, μαζί σου, θυμήσου. Αν χρειάζεσαι κάποιον για παρέα στο δικαστήριο, εγώ είμαι εδώ. Ηλιάνα, δεν με πήρατε στα γυρίσματα, να είμαι εκεί πέρα, να κάνω το backstage μαζί με τη φίλη μου τη Γεωργία που έγινε σήμερα. Πάρε με τουλάχιστον στο δικαστήριο για παρέα. Δεν το κόκκολο, εγώ μπορώ να τρελαθώ, Δεν είναι παϊδάκια, Ζενεβιέβ μου. Μπαίνει στην ταβέρνα του Μίτσακλα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ με τα κόκαλα. Σας το είπα με τα πηδήματα. Δεν είστε το Τεντόγλου με τα κούνια. Πώς θα παίξετε στην Μπαρτσελώνα, άμα πάθετε ρηξιχιαστού? Πόσοι χορηγοί πια! Το ξέρω. Όχι προσωπικά, χορευτής είναι. Ο Ντάνιελ, είμαι 30 χρονών και κατάγομαι από τη Μολδαβία, αλλά μένω στην Αθήνα τα τελευταία 22 χρόνια. Πάρω λίγο το χρόνο μου μέχρι να ξυπνήσω και θα ξεκινήσω πολύ δυναμικά μετά. Φτιάξω ένα καφέ, αγορίνα μου. Χωρίς καφέ πήγες? Αράζουμε ήλτο, το πίνουμε το καφεδάκι. Υπάρχουν πολύ δυνατοί συμπαίχτες, θα το πω. Συγγνώμη, δεν μ' αρέσει το μπλουζοφόρεμα που φοράς, Ντάνιελ. Είδατε η Πάτρα. Αναγνωρίζουμε πράγματα, πρόσωπα, χορευτές. Τελευταία χρόνια βασικά ασχολούμαι με το χορό. Τι χώρο κάνεις? Hip hop, R&B, πιο πολύ τύπου Magic Mike show. Τα έχουμε δει. Να πω ψέματα τώρα. Δεν τον ήξερα από εκεί, απλά δεν ήξερα αν θα το πήγαινα. Έχετε την ταινία με τη Magic Mike την ταινία? Ναι, αλλά αυτό είναι. Δεν ξέρω. Πιο ερωτικό. Ναι, κάτι Magic Mike, μην το κάνεις έτσι. Όχι, δεν είναι γι' αυτό. Έλα, Magic Mike. Ηλιάνα, παντρεύεσαι, κορίτσι μου. Πάμε, μαγιό. Πάμε εδώ στη μέση. Ορίστε. Υπάρχουν πολλοί εδώ. Βάλουμε και την Ηλιάνα εδώ. Α, εγώ. Παντρεύεται η κοπέλα, βάλτε εμένα. Τι κάνεις? Να πάρω. Μου αρχίσει να καταλαβαίνουμε ότι δεν θα περάσει σαν μοντέλο, αλλά θα τον καλέσουν σε κάποιο πάρτι όλοι μαζί. Θα μου κάνουν πρωτεύοντα, πρωτοσυγγάμου, ποτέ. Καλή την παρουσιάστρια, Ντάνιελ. Για πες λοιπόν. Τι άλλο έχεις να μας πεις? Εγώ κάνω αυτό. Το βγάζω. Τι ώρα παίζει αυτό το πράγμα στην ελληνική τηλεόραση? Ο Πατής. Ο Πατής. Το έχω. Το έχω. Πιάσε, Ηλιάνα, πιάσε. Για πες. Ο χορός είναι το δεύτερο μόνιμο, μπορώ να πω. Πώς σε λένε, Ντάνιελ χορό? Πόζες. Μοντέλου τώρα, πόζες. Ναι, τώρα τον φουντώσατε τον άνθρωπο και κάνε πόζες μοντέλου. Ηλιάνα, αναστατώθηκες, εντάξει? Ναι, εδώ καλά είμαι, ναι. Συμμετέχω. Εγώ. Πάω με ένα σκοπό να μπορέσω να τους κερδίσω και τους 4. Λίγο αργά πας. Έχεις ρυθμό χωρίς μουσική, δηλαδή αυτό είναι καταπληκτικό. Μοντέλο δεν βλέπω, φίλε μου, να σου πω την αλήθεια. Είναι
Instagram βλέπω. Φύγε. Και τέτοια σίγουρα. David, Edward, Jack, John. Πώς σε λένε, κύριε Eddie? Να φωτογραφηθείς για να μπαίνεις σε post, με διάφορα ρούχα, με κάτι. Μήπως θέλετε να τον διώξετε από το GNTM για να τον πάρετε στο House of Jaffa, κύριε Eddie? Κατά μία έννοια μοντέλο είναι κι αυτό. Ντάνιελ, περνάς από κάτω από το σπίτι μου. Αυτή τη στιγμή ανέβα. Από μένα είναι όχι. Γιατί Γαβριλίδης, τι είναι, ξέρουμε, μπορούμε να μας πείτε. Σχεδιαστής. Έλληνας. Ισραηλινός, αγάπη μου. Εκεί είναι το brand. Σου βάλω ναι. Να ζήσει η Πάτρα! Μόνο που κάναμε ένα pre-bachelor. Ένα soft πορνό κάνατε εκεί πέρα. Η κακομοίρα Ηλιάνα, δηλαδή παντρεύεται. Λέξ την Ηλιάνα, από μένα θα είναι ναι. Μας άναψες. Τι συμβαίνει σε αυτό το soft πορνό που αρχίζει και γίνεται πιο hard? Μοντέλο εγώ δεν βλέπω. Να βάλετε σωστούς φακούς στα γυαλιά σας, κύριε μπράτη μου. Έχεις χιούμορ, είσαι γλύκας, σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Ηλιάνα μου, άλλη μια ευχή να του δώσεις. Είναι η Ελένη. Και την έχετε δει σε πρωτοσέλιδο. Όχι. Η Ξανθιά από το σεφ. Αλλά μπορώ να σκεφτώ άλλους 1000 τίτλους. Sorry, Ξανθιά από το σεφ. Δεν σε ξέρω. Μόνη κοπέλα που ξέρω από γήπεδα είναι η Μαριγκόνα. Νόμιζα ότι έκλεισε εκεί το κεφάλαιο. Πολύ δυναμική και κυρίως ανταγωνιστική. Σαν ξαδέρφη της Ευαγγελίας Αραβανή μου θυμίζει λίγο. Τώρα είμαι σε ένα γραφείο, ναι, είμαι και στη Θεσσαλονίκη. Κι εγώ είμαι σε ένα γραφείο, δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά δεν μιλάμε γι' αυτά. Παιδιά, είναι ξαδέρφη της Ευαγγελίας Αραβανή. Και όπως βλέπω και από το σώμα της, δεν έχει ακουμπήσει ούτε μια φορά στη ζωή της, Ραβανή. Είμαι ο Άλεξ Μασγαζίου και είμαι 24. 24. 35 φαίνεται αυτός ο κύριος. Καλά, έχω το ίδιο πουκάμισο! Έχω το ίδιο υποκάμισο. Τι είναι το ιδιαίτερο που έχεις? Όντως. Εγώ είχα μεγαλύτερη μύτη μέχρι το 18. Μετά κόπηκε. Δεν ξέρω αν ακούω μουσική, με έχει πιάσει αμηχανία λίγο. Αμηχανία, άμα ακούς μουσική χόρευε. Μπορούμε να ελέγξουμε τι έκανε αυτό το παιδί πριν στις τουαλέτες, πριν μπει για να του φύγει το άγχος. Είμαι 24. Ναι, 24 είσαι. Ναι. Σας τα έλεγα εγώ. Γιατί δεν είμαι εκεί και εμένα για 35 μου φάνηκε, Ζενεβιέβ μου. Αυτό εδώ δίπλα, θέλω να δω. Για πες. Τι γίνεται, παιδιά, να κάνουμε κάποιο πικνίκ. Το GNTM δεν είμαστε. Η Τάιρα Μπάνκ θα τα βλέπει αυτά, η Βίκη Καγιά από τον καναπέ της θα τα βλέπει αυτά και θα λέει «Α, έφυγα και κάνουν πικνίκ». Θα πω όχι. Δεν θα το πω πάλι, γιατί θα με πείτε αντισημίτη. Αλλά φανταστείτε το. Παιδιά, θα σοκαριστείτε με αυτό που θα πω, αλλά μόλις τελείωσε. Επιτέλους, μετά από 44 ώρες που διήρκησε αυτό το επεισόδιο, μετά από αρκετό πορνό, soft και κανονικό, τελειώσαμε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εγώ νιώθω εξουθενωμένος, πως το έκανε ο άλλος, εξουθενωμένος. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και bye! Όποιος θέλει από το cast, να μου στείλει. Porf το Instagram μου. Ανυπομονώ για το σχόλιο που θα έρθει και θα μου πει, θα το δείτε σίγουρα από κάτω. Να, σε αυτά είσαι πολύ καλός. Τι τα θες τα σοβαρά βίντεο. I can do both, bitch. Συγγνώμη, ήταν πολλές ώρες, εκνευρίστηκα.